Flappy Bird δεν το έχουν βγάλει πια από το Play Store, App Store και τέτοια πράγματα. Όχι ρε φίλε, όχι! Το best score μου είναι 12. Ενώ ο καλύτερος έχει κάνει 900. Και εγώ δεν μπορώ να φτάσω μέχρι το 15. Άμα σου σπάσω! Μην παίξετε ποτέ αυτό. Μην παίξετε ποτέ αυτό το παιχνίδι, γιατί άμα το παίξετε θα σπάσετε κάτι. Πρέπει να σπάσετε κάτι. Το κινητό σας, τα ακουστικά σας, το μικρόφωνο σας, ό,τι βρίσκεται μπροστά σας θα σπάσετε, σίγουρα. Ρε μαλάκα, πας καλά ρε. Αυτό το game βίντεο θα είναι λίγο μικρό. Έτσι, κάπου στα 5 λεπτά 6. Έλα Παναγίτσα μου. Είμαι έτοιμο να φωνάξω. Οι γονείς μου έχουν πάει να πάρουν κινέζικο και τους περιμένω και πεινάω, παρόλο που έχω φάει 10 τυροπιτάκια μετά τις 4. Δεν το πιστεύω. Ναι! Νέο high score. Κάθε φορά πηγαίνω 6, μετά 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Δεν μπορώ να πάω πιο ψηλά. Ενώ κάθε φορά περνάω μόνο ένα σκορ. Τέσσερα λεπτά παιχνίδιου. Έχασα 5 λεπτά από τη ζωή μου παίζοντας αυτή τη μαλαγία. Πάρα πολλά λεπτά. Ελπίζω... Keep calm. Ελπίζω να ακούγεται η φωνή μου. Πρέπει να αγοράσω μικρόφωνο. Έχουν βγει μικρόφωνα μικρά που τα βάζεις... Είναι με AUX. Που τα βάζεις με... στο... Εκεί πέρα που είναι για να βάλεις τα ακουστικά, τα βάζεις εκεί μέσα. Και είναι κανονικό μικρόφωνο. Αμμοτάτσας. Μα πήγα να δω την ώρα. Fuck.
Δεν με λιπόσαστε λίγο, γαμώτο. Τελευταίο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Give a thumbs up to this video. Και τα λέμε σε άλλο gameplay. Γεια σας.